Καλώς ήλθατε σε αυτό το βίντεο, στο οποίο θα δούμε πώς λύνουμε μία εξίσωση πρώτου βαθμού η οποία περιέχει παρενθέσεις. Ας δούμε για παράδειγμα την εξίσωση 3 επί 4χ μείον 2 μείον 7 ίσον 2 παρένθεση 3χ μείον 7 μείον 3. Για να λύσουμε την εξίσωση αυτή θα κάνουμε επιμεριστική ιδιότητα, δηλαδή παίρνουμε τον αριθμό που βρίσκεται έξω από την παρένθεση και τον πολλαπλασιάζουμε με τους όρους της παρένθεσης, δηλαδή 3 επί 4χ θα μας δώσει 12χ και 3 επί μείον 2 μας δώσει μείον 6. Γράφουμε το μείον 7, όμοια τώρα 2 επί 3χ μας δίνει 6χ και 2 επί μείον 7 όπου θα μας δώσει μείον 14. Χωρίζουμε τώρα γνωστούς από αγνώστους. Οι άγνωστοι όροι είναι το 12χ και το 6χ. Έχουμε λοιπόν 12χ μείον 6χ. Αλλάξαμε το πρόσημο του 6χ επειδή το μεταφέραμε από το δεύτερο μέλος, ίσον μείον 14 μείον 3 συν 6 συν 7. Αλλάξαμε και τα πρόσημα του μείον 6 και του μείον 7 επειδή ακριβώς τους μεταφέραμε από το πρώτο μέλος. Κάνουμε τις πράξεις. 12χ μείον 6 παίρνουμε 6χ ίσον μείον 14 μείον 3 μείον 17, 6 και 7 13, άρα μείον 17 συν 13 θα μας δώσει ένα μείον 4. Διαιρούμε τώρα και τα δύο μέλη με το συντελεστή του αγνώστου. Το 6 με το 6 απλοποιείται και έχουμε χ ίσον μείον 4 έκτα, δηλαδή χ ίσον μείον 2 τρίτα μετά από απλοποίηση.